Καλησπέρατά σας, γεια σας. Τι θα λέγατε να φτιάξουμε σήμερα? Ψωμάκι γεμιστό με πραλίνα, με μαρμελάδα, ψωμάκι μπριός. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή, είναι εύκολη πολύ. Λοιπόν, στον κάδο του μίξερ θα βάλουμε 100 γραμμάρια ζάχαρη, 170 γραμμάρια γάλα χλιαρό, 50 γραμμάρια νοπή μαγιά ή 2 φακελάκια ξερί, θα ανακατέψουμε να λιώσει η μαγιά μας. Ωραία. Και θα βάλουμε από πάνω σαν πάπλωμα 700 γραμμάρια αλεύρι σκληρό για τσουρέκι. Στο εξωτερικό θα το βρείτε σαν τύπου 550. Το σκεπάζουμε με μία πατσατούλα και το αφήνουμε να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Η μαγιά ενεργοποιείται όταν αρχίσει να ανεβαίνει πάνω από το αλεύρι. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει και κάνει ραΐσματα, βλέπετε, εδώ, που σημαίνει ότι έχουμε μία καλή μαγιά. Οπότε τώρα θα κάνουμε, θα συνεχίσουμε, θα βάλουμε 3 αυγά, 2 βανίλιες, και θα χτυπήσουμε για 5 λεπτά στο μίξερ, σε σιγανή ταχύτητα. Εφόσον έχουν ενσωματωθεί τα υλικά μας, θα ρίξουμε 150 γραμμάρια βούτυρο. Το βούτυρο δεν πέφτει όλο μαζί, το ρίχνουμε σταδιακά. Συνεχίζουμε το χτύπημα μέχρι να έχουμε μια ηλία ζύμη και να ξεκινήσει να έχει κάνει ίνα. Θα σας δείξω σε λίγο. Όπως σας είπα, βλέπετε έχουμε μια ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια μας. Θα την κάνουμε μπαλίτσα. Θα κόψουμε να αναπνεύσει, θα τη βάλουμε πάλι στον κάδο και θα περιμένουμε να διπλασιαστεί. Η ζύμη μας έχει διπλασιαστεί. Κοιτάξτε είναι, βλέπετε. Λοιπόν, θα την εζυγίσουμε. Θα την ξαναβάλουμε πάλι για να μην μας ξεραθεί μέχρι να δουλέψουμε αυτή.
Λοιπόν, εφόσον την ανοίξαμε, θα πάρουμε μερέντα. Εγώ έχω σπιτίκι, εσείς μπορείτε να βάλετε αγοραστή. Ποσότητα δεν σας λέω, ο καθένας βάζει όσοι θέλει. Θα πάρουμε τώρα την άκρια και θα τη ρολάρουμε. Εδώ στην άκρια θα βάλουμε λίγο νερό. Θα πάρετε ένα μαχαίρι θα ρολάρετε. Εντάξει, θα λερωθείτε λιγάκι, αλλά δεν πειράζει. Εγώ έχω ειδικές φόρμες, μια χαρά κάνουν όμως και οι φόρμες του κέικ, έτσι. Μην αγχωθείτε στο κομμάτι ότι εγώ έχω αυτές τις ειδικές φόρμες, δεν παίζει κανένα ρόλο. Λοιπόν, καθαρίζουμε τον πάγκο. Εφόσον καθαρίσαμε τον πάγκο μας καλά, θα πάρουμε τώρα το άλλο το κομμάτι . Θα το ανοίξουμε και αυτή τη φορά θα βάλουμε μαρμελάδα. Λοιπόν, μαρμελάδα. Η μαρμελάδα θα γίνει με ποια έχει πιο ωραίο χρώμα. Δεν χρειάζεται να το φτάνετε μέχρι την άκρη, θα πάει μόνο του έτσι κι αλλιώς. Θα πάρουμε ένα μαχαιράκι
Μισή ώρα μετά, εδώ έχω χτυπήσει ένα αυγουλάκι. Θα το περάσουμε με αυγό για να πάρει ωραίο χρώμα. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας ήδη στους 150-160 βαθμούς αντιστάσεις. Να σας το ξαναπώ πάλι, δεν χρειάζεται να έχετε ειδική φόρμα, μπορείτε να το κάνετε και σε φόρμες του κέικ. Εντάξει, ό,τι σχήμα θέλετε του δίνετε. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο, υπολογίζω γύρω στα 30-35 λεπτά, στους 150-160 βαθμούς. Το έτοιμο είναι, πιστεύω ότι έτσι. Και αυτό με τη μαρμελάδα μας. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτη ειδοποίηση όταν ανεβάζουμε ένα βίντεο. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapollavses.gr και να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, με μεγάλη παρέα σας περιμένει εκεί. Να είστε καλά, θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.